Χάρη, ξέρεις τι είναι ο γάμος. Καταδίκη. Εμάς τα κοριτσάκια μας παραμυθιάζουν πάρα πολύ μικρά ότι κάποια στιγμή θα βρούμε τον υπότι μας και τέτοια. Αυτό που ξεχνά να μας πούν είναι ότι στο παραμύθι ο γάμος είναι ο κακός ο δράκος. Πολύ κακός, Βασούλα μου, και θα μας φάει όλους. Κρίμα είναι. Υποχρεώσεις, ευθύνες, ρουτίνα, να τρως τον άλλο στη μάπα κάθε μέρα, να τσακώνεσαι για τους λογαριασμούς, για το σόι, ακόμα και για το τι θα δεις στην τηλεόραση. Θες τα Χρυσόστομη. Να ανέχεσαι νεύρα, μουρμούρα, να βλέπεις τον άλλο και στα καλά του και στα ανάποδά του, να παλεύεις να μην χάσεις το σεξ, να θέλεις να ανοίξεις την πόρτα και να εξαφανιστείς και να λες «Ρε τι καλά που ήμουν μόνος μου, που δεν είχα κανένα πάνω από το κεφάλι μου». Με κάλυψε, συντρόφισσα. Και όλες τις δυσκολίες που πρέπει να περνάμε καθημερινά, γιατί ούτως ή άλλως, Χάρη, αυτά ζούμε. Το θέμα δεν είναι αν θα τα καταφέρεις ή όχι. Το θέμα είναι εκείνη η στιγμή που νιώθεις ότι ναι, με αυτόν τον άνθρωπο